Καλησπέρα. Στο τελευταίο βίντεο έγιναν πολλά σχόλια για ποιο λόγο η κυρία μένει δεμένη. Λόγος είναι επειδή υπάρχει πόρτα, μπορεί να πηδήξει ή να περάσει ανάμεσα από την πόρτα. Είναι τα κάγκελα. Μπορεί να βάλει το κεφάλι της ή να ανέβει εκεί πάνω και να πηδήξει από κάτω. Βάλαμε το τραπέζι γιατί πηδούσε εδώ. Βάλαμε την απλώστρα, το ίδιο έκανε. Έχουμε την πόρτα. Περνούσε από κάτω, βάλαμε πάλι κάτι, αλλά επειδή είχε σπάσει τα δόντια της τραβώντας, τρώγοντας το ξύλο, για να περάσει από εκεί πέρα. Μετά πάλι ανέβαινε εδώ πάνω, πηδούσε από κάτω. Όπως βλέπετε, μένουμε στον δρόμο. Περνάνε αυτοκίνητα συνέχεια και υπάρχει κίνδυνος να πέσει απάνω σε αυτοκίνητο ή το αυτοκίνητο να πέσει απάνω της. Είχε χώρο να πάει εκεί, είχε χώρο να πάει μέσα, να πάει απάνω. Από εδώ μπορεί να κάνει τον κύκλο. Αλλά πάλι η κυρία προτιμούσε να πηδήξει, να φύγει στον δρόμο. Γιώνα, έλα εδώ. Έλα εδώ. Να πάω πάνω. Βλέπεις, χωράει άνετα το κεφάλι της μέσα. Και τα πόδια. Βλέπετε, πηδάει και πάει τελείως.